από πέσω χαψί κι όχι με τα δεκρένευα. Από πέσω χαψί κι όχι με τα δεκρένευα. Τη ζυγάνας και τώρα συντάρχα λένε πίδευα. Τη ζυγάνας και τώρα συντάρχα λένε πίδευα. Και μυρολογίας βάινα σύντρανον γιάγκουν σώποντον και μου ακύρει ποντί σιχαμώνεις των δρομών και μου ακύρει ποντί σιχαμώνεις των δρομών. Παίξουμε μια μελωδία, μια φόρμα που την είχα ακούσει από μικρός μονίμως όταν έπαιρνε τη λύρα για να την κουρδίσει, γιατί δεν μου έπαιζε κιόλα, ο πατέρας μου έπαιζε αυτό το σκοπό. Από τα τραπέζια δηλαδή που ξέρω από μωρό, με το που έπιασα τη λύρα από 9 χρονών. Βέβαια το λένε όλοι σε όλες τις παρέες, τουλάχιστον στην περιοχή Κοζάνης. Και εδώ. Τελευταία το είχα ακούσει ας πούμε και από δισκογραφία από τον Γαβριλίδη τον Γιώτη με τον Θανάση το Στυλίδη. Το Γιάμπολης τι είχαν πει, ας πούμε, αυτό το ονομάσανε από το ποτάμι της Άντας και το θεωρούσαν τώρα σαν τέτοιο. Εγώ το ξέρω για περιοχή Ματσούκας. Δηλαδή το λέγανε από την Άνω μέχρι την κάτω, δηλαδή αυτό το σκοπό το λέγανε συνέχεια. Ο μπαμπάς και η μαμά είναι του Καπίκιοι. Και οι δύο, ναι, είναι αυτό. Έχω δηλαδή αυτό, ναι, δέρος Καπίκιοι, από το Ζερφυρί του Καπίκιοι και από τις 4 μαχαλάδες που έχει. Εξαιρετικά. Λοιπόν. Αυτό το τραγούδι το έχει βγάλει και ο Στάθης Σταθιάδης βέβαια. Απέσως Χαψίκιοι. Ναι.
Βεβαίως, αυτή την παραλλαγή, το τελευταίο δηλαδή το ανέβασμα είναι καθαρά ας πούμε, από ακούσματα που είχα από τραγουδιστές δηλαδή, σε όσα γλέντια βρέθηκα από παλιούς. Και το κάνει δηλαδή έτσι, έχει ένα ανέβασμα. Γι' αυτό το έκανα δηλαδή στο τελευταίο αυτό, το αντίστοιχο. Πάμε για παρακάτω.